Ιστορική εξέλιξη χρέους και ΑΕΠ εντός Ευρωζώνης. Στο διάγραμμα αποτυπώνεται η εξέλιξη του χρέους, μπάρες χρώματος μπλε, του ΑΕΠ, μπάρες χρώματος κόκκινου και ο λόγος χρέους προς ΑΕΠ, γραμμή χρώματος κίτρινου, από το 2000 μέχρι το 2014. Την επταετία 2001 με 2007 το χρέος αυξήθηκε σημαντικά, 92 δις ευρώ. Αντίστοιχα όμως αυξήθηκε και το ΑΕΠ. Έτσι διατηρήθηκε σταθερός ο λόγος χρέος προς ΑΕΠ και το πρόβλημα της υπερχρέωσης δεν εκδηλώθηκε. Από το 2008 τα δεδομένα αλλάζουν δραματικά. Ο ρυθμός αύξησης του χρέους επιταχύνθηκε, το ΑΕΠ άρχισε να μειώνεται και ο λόγος χρέος προς ΑΕΠ εκτοξεύθηκε από το 103% του ΑΕΠ στο 172% σε μόλις 4 χρόνια. Πρωτογενή ελλείμματα. Η επιτάχυνση του ρυθμού αύξησης του χρέους ήταν αποτέλεσμα των τεράστιων πρωτογενών ελλημάτων που δημιούργησε η ελληνική οικονομία μετά το 2007. Τη διετία 2008 με 2009 το ΑΕΠ υποχώρησε κατά 4,6% και ενώ συνέβαινε αυτό, η ελληνική κυβέρνηση προχώρησε σε διόγκωση των ελλημάτων, αυξάνοντας τη δαπάνη για μισθούς κατά 20% και για συντάξεις κατά 14%. Τη διετία 2008-2009 η χώρα δημιούργησε πρωτογενές έλλειμμα 37 δις, όταν αθροιστικά το έλλειμμα της προηγούμενης επταετίας 2001 με 2007 ήταν μόλις 24 δις. Πτώση του ΑΕΠ και λιτότητα. Η οικονομία της Ελλάδας ήταν βασισμένη στην κατανάλωση που τροφοδοτούνταν από το δημόσιο και τον ιδιωτικό δανεισμό. Με αφορμή την παγκόσμια χρηματοπιστωτική κρίση, οι κάνουλες του δανεισμού έκλεισαν και η ελληνική οικονομία κατέρρευσε. Επικράτησε όμως ο μύθος πως το ΑΕΠ κατέρρευσε λόγω της λιτότητας που επέβαλαν τα μνημόνια επειδή μειώθηκαν μισθοί και συντάξεις. Στην πραγματικότητα, την τετραετία 2008 με 2011 το ΑΕΠ της χώρας υποχώρησε κατά 18%, αλλά το ίδιο διάστημα οι δαπάνες του κράτους για μισθούς και συντάξεις αυξήθηκαν κατά 1 και 13% αντίστοιχα. Οι περικοπές μάλιστα των δύο πρώτων μνημονιακών χρόνων, 2010 με 2011, το μόνο που έκαναν ήταν να ακυρώσουν τις αυξήσεις που δόθηκαν την διετία 2008 με 2009. Τα αίτια της πτώσης του ΑΕΠ. Εξετάζοντας την εξέλιξη του ΑΕΠ σε Ελλάδα, Πορτογαλία και Ιταλία, διαπιστώνουμε πως η Ελλάδα, με την μπλε γραμμή, βίωσε πολύ εντονότερη ύφεση μετά το 2007. Διαπιστώνουμε επίσης ότι οι τρεις χώρες είχαν συνολικά περίπου την ίδια απόδοση μεταξύ 2000 και 2013. Η ιδιαιτερότητα της Ελλάδας σε σύγκριση με τις άλλες δύο χώρες είναι ότι στο μεσοδιάστημα μεταξύ 2000 και 2013 το ΑΕΠ της φούσκωσε μεγάλη ανάπτυξη και ξεφούσκωσε μεγάλη ύφεση απότομα. Η άνοδος του ΑΕΠ την περίοδο 2001 με 2007 ήταν εφήμερη. Είχε χαρακτηριστικά έντονης πιστωτικής φούσκας που ξεφούσκωσε. 2011. Χρέος εκτός ελέγχου. Η συσσόρευση τόκων, τα τεράστια πρωτογενή ελλείμματα και η μείωση του ΑΕΠ διαμόρφωσαν ένα εκρηκτικό μείγμα. Το χρέος γιγαντώθηκε και σε απόλυτα νούμερα και σε σχέση με το μέγεθος της οικονομίας. Μέσα σε 4 χρόνια η Ελλάδα πρόσθεσε 116 δις ευρώ νέο χρέος, συν 49%, ενώ την ίδια περίοδο το ονομαστικό ΑΕΠ υποχώρησε κατά 26 δις ευρώ, μείον 11%. Ο λόγος χρέους προς ΑΕΠ αυξήθηκε από το 103 που ήταν το 2007 στο 172 το 2011. Η δυναμική του χρέους είχε εκτροχιαστεί. Οι τόκοι αντιστοιχούσαν στο 7,3% του ΑΕΠ το 2011 από μόλις 4,5% το 2007. Η αναδιάρθρωση ήταν πλέον αναπόφευκτη και η πολιτική επιλογή ήταν να πραγματοποιηθεί συντεταγμένα. Private Sector Involvement, PSI και PSI+. Το Μάρτιο του 2012 αναδιαρθρώθηκε το χρέος της Ελλάδος προς ιδιώτες δανειστές ονομαστικής αξίας 198 δις ευρώ. Το περίφημο PSI που μείωσε το χρέος, αλλιώς κούρεμα, κατά 106 δις ευρώ. Το Δεκέμβριο του ίδιου έτους το ελληνικό δημόσιο προχώρησε σε μερική επαναγορά χρέους, γνωστή ως PSI+. Αυτή επέφερε επιπλέον μείωση του χρέους κατά 20,6 δις ευρώ. Σε επίπεδο γενικής κυβέρνησης, το όφελος που προέκυψε από το PSI και το PSI+ ήταν μειωμένο
κατά 20,7 δις λόγω συμψηφισμού ζημιών του ενδοκυβερνητικού χρέους, δηλαδή του χρέους που διακρατούσαν διάφοροι φορείς της γενικής κυβέρνησης. Τελικά, το συνολικό όφελος για την Ελλάδα από το PSI και το PSI Plus ήταν 106 δις. Και επιπρόσθετα, χάρη στο PSI, σε ένα μεγάλο μέρος του χρέους ύψους 92 δις μειώθηκαν τα επιτόκια από το 5% στο 2% και επιμικρύνθηκαν οι λήξεις από τα 7 στα 20 έτη. Ο μύθος του PSI. Παρά τα ανδιαφυσβήτητα ωφέλη του PSI, ήταν η μεγαλύτερη αναδιάρθρωση χρέους στην ιστορία, επικράτησε ο μύθος πως το PSI ήταν κάτι πολύ βλαβερό, πως χρεοκόπησε τάχα τα ασφαλιστικά ταμεία και οδήγησε στη μείωση των συντάξεων. Ένας μύθος χωρίς καμία βάση, αφού δεκαετίες τώρα το κράτος επιχορηγεί γενναιόδωρα τα ελλειμματικά ταμεία για να καταβάλουν τις συντάξεις. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, επειδή σε μεγάλο βαθμό το κράτος καταβάλει τις συντάξεις, ό,τι ωφελεί το κράτος, ωφελεί και τα ταμεία και τους ασφαλισμένους. Ας δούμε όμως τι έχασαν τα ασφαλιστικά ταμεία συνολικά από το κούρεμα. 13,4 δις, ποσό που όπως φαίνεται στο διάγραμμα είναι χαμηλότερο από την κρατική επιχορήγηση που λαμβάνουν τα ταμεία μία και μόνη χρονιά. Τα ασφαλιστικά ταμεία απορρόφησαν τεράστιους πόρους από τον κρατικό προϋπολογισμό τα προηγούμενα χρόνια. Σε μεγάλο βαθμό, το ελληνικό κράτος χρεοκόπησε υπό το βάρος των ελλημάτων των ασφαλιστικών ταμείων. Και δεν ήταν η διαχείριση των αποθεματικών, άλλος μύθος, που οδήγησε σε αδιέξοδο το ασφαλιστικό, αλλά η αλόγιστη πολιτική παροχών προς τους ασφαλισμένους. Official Sector Involvement, OSI. Αναδιάρθρωση έγινε το 2012 και στο χρέος του επισήμου τομέα, το λεγόμενο OSI, και συγκεκριμένα στα δάνεια ύψους 184 δις που είχαν χορηγηθεί από τους εταίρους μας. Η αναδιάρθρωση του OSI περιλάμβανε μείωση των αρχικών επιτοκίων έως και 3%. Η Ελλάδα σήμερα καταβάλει μεσοσταθμικό επιτόκιο 1% για τα δάνεια προς την Ευρώπη. Επιμήκυνση των αρχικών λήξεων κατά 15 έως 25 χρόνια. Η μέση λήξη των δανείων προς την Ευρώπη σήμερα είναι περίπου 30 χρόνια. Περίοδο χάριτος 10 ετών, κατά την οποία η Ελλάδα δεν καταβάλει καθόλου τόκους. Επιπροσθέτως, οι κεντρικές τράπεζες δεσμεύτηκαν να επιστρέψουν κέρδη ύψους 10 δις από τα ελληνικά ομόλογα που είχαν στην κατοχή τους. Σύμφωνα με την ετήσια έκθεση του ESM, το 2014 όλες αυτές οι παρεμβάσεις μείωσαν το ελληνικό χρέος σε όρους παρούσας αξίας κατά 49% του ΑΕΠ του 2013 ή 88 δις ευρώ. Χρονική κατανομή αποπληρωμής του χρέους. Μετά το PSI και το OSI, τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του χρέους βελτιώθηκαν σημαντικά. Η διαδικασία αναχρηματοδότησης του έγινε διαχειρίσιμη και το ύψος των δανείων που μετακυλίονται ετησίως είναι πολύ χαμηλότερο. Στο διάγραμμα αποτυπώνεται η χρονική κατανομή του χρέους. Οι μπάρες με το κόκκινο χρώμα αφορούν το χρέος προς τον επίσημο τομέα, που είναι και το συντριπτικά μεγαλύτερο μέρος. Η σύγκριση με το 2009 είναι ενδεικτική. Το 2009 η Ελλάδα όφιλε 290 δις χωρίς τα έντοκα και εξ αυτών έπρεπε να αναχρηματοδοτήσει 220 δις μέσα στην επόμενη δεκαετία. Το 2015 η Ελλάδα όφιλε 300 δις χωρίς τα έντοκα και εξ αυτών πρέπει να αναχρηματοδοτήσει μόλις 80 δις μέσα στην επόμενη δεκαετία. Μείωση κόστους εξυπηρέτησης χρέους. Το κόστος εξυπηρέτησης του χρέους μειώθηκε δραματικά χάρη στις παρεμβάσεις του PSI και του OSI. Είναι ενδεικτικό ότι το 2014 η Ελλάδα απολάμβανε στα δάνειά της το δεύτερο χαμηλότερο μέσο επιτόκιο μεταξύ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. 2,2% το επιτόκιο της Ελλάδας, 3,5% της Ιταλίας, 3,8% της Πορτογαλίας. Το διάγραμμα αποτυπώνει με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο το όφελος της Ελλάδας από τις μειώσεις στα επιτόκια των δανείων. Οι κάθετες μπάρες εικονίζουν το ύψος του χρέους κάθε χώρας. Η Ελλάδα έχει, όπως βλέπετε, με διαφορά το μεγαλύτερο χρέος. Η κόκκινη γραμμή εικονίζει ως ποσοστό του ΑΕΠ τους τόκους που πρέπει να καταβληθούν ετησίως προς την εξυπηρέτηση του χρέους. Πρόκειται για τον πιο αντιπροσωπευτικό δείκτη της επιβάρυνσης που υφίσταται μια οικονομία από την εξυπηρέτηση του χρέους. Και όπως φαίνεται, το 2014 το βάρος των τόκων για την ελληνική οικονομία ήταν μικρότερο από χώρες όπως η Ιρλανδία, η Ιταλία και η Πορτογαλία, που έχουν πολύ μικρότερο χρέος. 2012-2014, μετά το PSI-OSI. Άμεσο αποτέλεσμα των παρεμβάσεων του PSI και του OSI ήταν μείωση του χρέους σε σχέση με το μέγιστο του 2011 και σταθεροποίησή του, μείωση επιτοκίων και τόκων, επιμήκυνση λήξεων,
Μείωση της παρούσας αξίας του χρέους σε επίπεδα συγκρίσιμα με της Πορτογαλίας. Σε όρους παρούσας αξίας, το χρέος της Ελλάδας είναι μικρότερο από το 100%. Μετά το καλοκαίρι, η χώρα έβαλε όπισθεν. Όπισθεν ολοταχώς, μόνο απώλειες. Η επένδυση στο τραπεζικό σύστημα της Ελλάδας είναι ένα μακροοικονομικό στοίχημα στην πορεία της οικονομίας της. Η διαχείριση των κόκκινων δανείων και κατ' επέκταση η κεφαλαϊκή της επάρκεια εξαρτάται με κρίσιμο τρόπο από την πορεία της οικονομίας. Τον Απρίλιο του 2014, ξένα επενδυτικά κεφάλαια κατέβαλαν 8,3 δις ευρώ για να αποκτήσουν το 27% του ελληνικού τραπεζικού συστήματος. Επρόκειτο για σημαντική επένδυση και ψήφο εμπιστοσύνης στις προοπτικές της ελληνικής οικονομίας. Το Δεκέμβριο του 2015, με ένα παρόμοιο ποσό, 8,1 δις, αποκτήθηκε από ξένα επενδυτικά κεφάλαια το 77% του ελληνικού τραπεζικού συστήματος. Μόλις 8,1 δις για το 77%. Και παρά την ακραία χαμηλή αποτίμηση, το ενδιαφέρον ήταν τόσο περιορισμένο που τα 2,8 από τα 8,1 δις ευρώ προήλθαν από την υποχρεωτική συμμετοχή των ομολογιούχων των πιστωτικών ιδρυμάτων. Η εμπιστοσύνη στην ελληνική οικονομία είχε υποχωρήσει σημαντικά. Αντιστοίχως, το φθινόπωρο του 2014 το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εκτιμούσε πως το χρέος της Ελλάδας είναι βιώσιμο και η δέσμευση του 2012 για περιορισμένης έκτασης επιπλέον αναδιάρθρωση του επίσημου τομέα θα ήταν αρκετή. Στις 14 Ιουλίου του 2015, λίγες μέρες μετά τα Capital Controls, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αναθεώρησε, εκτιμώντας πως το χρέος της Ελλάδας χρειάζεται επιπλέον σημαντική αναδιάρθρωση, εκτίμηση που διατηρείται μέχρι και σήμερα. Η μελλοντική βιωσιμότητα του χρέους, λοιπόν, εξαρτάται από την μελλοντική οικονομική διαχείριση. Και η εμπειρία του 2015 έδειξε πως τα οικονομικά μοντέλα των οργανισμών όπως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, παραδείγματος χάρη, και οι εκτιμήσεις των αγορών μπορούν εύκολα να ανατραπούν αν η διαχείριση της οικονομίας δεν γίνεται με όρους ενηλίκων. Είναι το χρέος της Ελλάδας βιώσιμο? Ακόμα και όταν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αξιολογούσε το ελληνικό χρέος ως βιώσιμο, πολλοί οικονομολόγοι εκτιμούσαν πως δεν είναι βιώσιμο. Στις πιο πολλές περιπτώσεις, μάλιστα, με τα ίδια μοντέλα και τις ίδιες υποθέσεις, ούτε το χρέος της Πορτογαλίας ή της Ιταλίας είναι βιώσιμο. Η υπερχρέωση της Πορτογαλίας, ωστόσο, δεν την εμπόδισε να βγει στις αγορές. Σήμερα, όπως φαίνεται και στο διάγραμμα, δανείζεται με εξαιρετικά χαμηλά επιτόκια, 2,4% στη δεκαετία, αν και το χρέος της ανέρχεται στο 130% του ΑΕΠ, ενώ το 2012, όταν ήταν εκτός αγορών, το χρέος της Πορτογαλίας ήταν 111% του ΑΕΠ. Περισσότερο άρα από το να χαρακτηριστεί βιώσιμο το χρέος, σύνηθες αντικείμενο ακαδημαϊκής συζήτησης, ενδιαφέρει η έξοδος στις αγορές, η εμπιστοσύνη των επενδυτών, η προσέλκυση των επενδύσεων. Και εκεί, πέραν της υπερχρέωσης της χώρας, επενεργούν και συνυπολογίζονται και άλλες παράμετροι καθοριστικής σημασίας. Το 2015, η συζήτηση για την τοξικότητα του χρέους αποδείχτηκε πιο τοξική από το χρέος, γιατί συνέβαλε στο να αγνοηθούν και να υποτιμηθούν σημαντικές παράμετροι με τραγικές συνέπειες για την πορεία της οικονομίας. Ας ελπίσουμε λοιπόν, με την επικείμενη αναδιάρθρωση, εκτός της όποιας ελάφρυνσης επιτευχθεί και της ενδυματολογικής αναβάθμισης του Πρωθυπουργού, να πετύχουμε και τον τερματισμό της άγονης συζήτησης για τη βιωσιμότητα του χρέους και της αντιπαραγωγικής πολιτικής και οικονομικής διαχείρισης που τη συνοδεύει.